χαλαρώστε όλο σας το σώμα, όλους σας τους μυς. Πάρτε μία αναπαυτική θέση και πάρτε την πρώτη βαθιά σας ανάσα, 5 δευτερολέπτων. Κρατήστε για 7 δευτερόλεπτα και έπειτα εκπνεύστε για 8 δευτερόλεπτα πλήρως. Η αναπνοή πρέπει να γίνεται από το διάφραγμα. Βαθιά αναπνοή, αργά και πλήρη εκπνοή μέχρι τέλους. Επαναλάβετε, βαθιά εισπνοή, πλήρης εκπνοή. Τώρα πάρτε μια βαθιά αναπνοή, κρατήστε και καθώς κρατάτε σφίξτε όλους τους μυς του σώματός σας όσο πιο δυνατά γίνεται. Τώρα εκπνέοντας χαλαρώστε όλους τους μυς πλήρως σταδιακά. Επαναλάβετε ακόμα μία φορά. Σε κάθε εισπνοή οραματιστείτε ό,τι καλό υπάρχει, ό,τι όμορφο, ό,τι σας φτιάχνει τη διάθεση, ό,τι ζωντανό, χαρούμενο να εισέρχεται μέσα στον οργανισμό σας μέσω της εισπνοής. Και μέσω εκπνοής αποβάλλετε κάθε άγχος, οτιδήποτε σκοτεινό σας βασανίζει, διώξτε το μακριά. Τώρα φανταστείτε όλα σας τα προβλήματα, όλα σας τα άγχη και βάλτε τα μέσα σε ένα σάκο. Κλείστε τον βγάλτε τον από πάνω σας και αφήστε τον κάπου μακριά. Όταν τελειώσει αυτός ο διαλογισμός θα μπορείτε να ξανασχοληθείτε με ό,τι πρόβλημα σας προβληματίζει. Νιώστε ανάλαφρα. Νιώστε κάθε βάρος να φεύγει από πάνω σας. Τώρα οραματιστείτε ότι μπροστά σας είναι μία πόρτα. Η πόρτα αυτή γράφει το όνομά σας. Ανοίξτε την και μεταφερθείτε σε έναν δικό σας ήρεμο κόσμο. Οραματιστείτε μια παραλία ερημική. Περπατήστε, πλησιάστε προς τη θάλασσα. Σταθείτε μπροστά και νιώστε την άμμο που ακουμπάει στα πόδια σας, το νερό που σας δροσίζει, το φρέσκο αέρα που εισπνέεται και τον ήλιο που χτυπάει το σώμα σας με τις ακτίνες του. Αυτό το νερό
παίρνει μακριά όλα σας τα προβλήματα. Αυτός ο ήλιος σας δίνει νέα ενέργεια. Φανταστείτε ότι κοιτάτε ψηλά προς τον ήλιο, σηκώνετε τα χέρια και δέχεστε όλη αυτήν τη θετική ενέργεια μέσα σας. Νιώστε κάθε αίσθησή σας. Νιώστε τον αέρα, το νερό, τον ήλιο, τη γαλήνη, τη μοναδικότητα. Σε αυτό το μέρος είστε εσείς. Είναι το καταφύγιό σας. Όταν δεν νιώθετε καλά και μπορείτε πάντα να έρχεστε εδώ, να ηρεμείτε μακριά από όλους. Καθώς θα φύγετε από εδώ, θα νιώθετε αναζωογονημένος, χαρούμενος, χωρίς άγχος, με νέα διάθεση, νέα σχέδια, νέα όνειρα. Είναι ένας χρόνος αφιερωμένος μόνο για εσάς. Εδώ πέρα τίποτα κακό δεν μπορεί να έρθει. Τίποτα δεν μπορεί να σας ενοχλήσει. Τώρα πάρτε μια βαθιά εισπνοή και βγείτε από εδώ μέσα. Νιώστε αναζωογονημένος και γεμάτος ενέργεια. Ανοίξτε τα μάτια και κάθε φορά που θα νιώθετε ότι χρειάζεστε το χρόνο σας, μπορείτε πάντα να γυρνάτε εδώ.